Αλλά τώρα πες που πάμε όμως. Καλλικράτεια πάμε. Πάλι Καλλικράτεια, ρε μαλάκα. Ναι. 25 Αυγούστου και πάμε στο... Ήρωακα. Πάλι ρε μαλάκα, πριν ένα μήνα πήγες. Ένα μήνα μπρο, πριν 25 μέρες πήγα. Τι δείχνει. Πες. Nigga, you made it. Μπρο, τι έχω κάνει. Μπρο, άλλος δεν έκανε ούτε 3, μπρο. 61. Δες το. Ωπ, μάλλον. Εν τω μεταξύ θα χάσουμε την πτήση μας. Αλλά δεν πειράζει. Κάνουμε τουλάχιστον 61. Και 20. Τι ώρα πετάμε? 12 παρά 20. Και αυτή τη στιγμή δεν έχουμε απογειωθεί καν από τη Θεσσαλονίκη. Δεν φτάσουμε. Μαλάκα. Πιπίλα. Άμα βλέπετε αυτό το vlog, προλάβαμε. Οπότε όλα καλά. Μίστερ Πιπίλα εδώ Αν πέρα. δεν το βλέπετε, δεν ξέρετε ότι δεν το βλέπετε. Μπα, δεν έχει τίποτα. Nice. Μαντέψεις τι έγινε. Για πες τι έγινε. Γαμήθηκε ο Δίας. Με λίγα λόγια. Γιατί. Του μπορούσε να πάει στραβά, πήγε. Τι πήγε στραβά. Καθυστέρησε μια μισή ώρα πτήση. Η επόμενη πτήση για τον προορισμό μας έφυγε πριν καν φτάσουμε. Και τώρα είμαστε στον πάνω. Κόπουλο σιχλό. Δεν λένε κάθε εμπόδιο όσο καλό. Αυτή τη στιγμή λες να μην μιλήσουμε, με το ξαματιάξουμε. Ναι, μάλλον θα πάμε όμως. Αυτά. Ωραία, μέχρι να φτάσουμε δεν ξαναμιλάμε. Για να δούμε, θα πάμε τελικά. Πάμε Ντουμπάι. Προλάβουμε την πτήση. Ή δεν τη χάσουμε. Τι λέτε. Κάντε subscribe για να μάθετε. Να είναι πιο geek πράγμα. Κάντε subscribe. Αλλά μετά από το Ice Latte Salted Caramel πάω σε σκέτο. Ανδρικό. Λοιπόν, άμα θες να κάνεις πλούσιους και διάσημους, περισσότερο πλούσιους και περισσότερο διάσημους, και παράλληλα να γίνεις και εσύ πιο πλούσιος και διάσημος και να ταξιδεύεις και να έχεις το γαμάτο lifestyle αυτό, στείλ μας ένα μήνυμα, μπες στο team. Δεν μας νοιάζει να είσαι τέλειος, μας νοιάζει να έχεις την πείνα, το hunger μέσα σου. Εσύ, τα 5 άτομα που θα δείτε το βίντεο. Ξέρεις Στείλ ένα μήνυμα, Αγγέλος Αντώνης. Και άλλα γρήγορα άτιμος. Μαλάκα 200 φορές έχω δει. Μαλάκες, κανονικά δεν έπρεπε να είναι παράνομο να φοράς τέτοιες κάλτσες. Είναι παράνομο γιατί. Είναι παράνομο να είσαι τόσο γαμάτος, bro. Τι είναι αυτό, Είναι παράνομο να είσαι τόσο γαμάτος, δεν είναι δίκαιο για τους άλλους, bro. Τι γαμάτος ρε μαλάκα, κάτσα, καλύτερα μαλάκα. δεν φοράς τίποτα καλύτερα. Μπήκε στέπας, δείξει λίγο, σήκωσε έτσι το πόδι. Να δείξει flat πόδι μαλάκα. Πιο flat πόδι μαλάκα δεν υπάρχει. Εδώ, δες εδώ, δεν υπάρχει καμπύλ, δεν υπάρχει τίποτα, απλά είναι έτσι Άμα δεις περπατάει. την πατημασιά μου. Έτσι περπατάει, δεν είναι Ενώ λίγο οι έτσι που πατημασιές συνόδες. περισσότερες ξέρω εγώ είναι κάπως έτσι. Ναι, Απλά η πατημασιά μου είναι έτσι ξέρω εγώ. Ξέρεις γιατί. σκύλι issue. Τι είσαι χαζός, Και φοράω και 48 νούμερο παπούτσι, 47,5. Και ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Ξέρεις τι συσχέτιση υπάρχει ανάμεσα στο μέγεθος του Μόνος παπούτσιου. αν δεν πήγες. Every day I'm hustling. Bro, έτσι καθόμασταν πριν 20 μέρες, έτσι ακριβώς. Touchdown, Αθήνα. Όντως. Πάλι εδώ ρε μαλάκα. Θα είμαστε 2 ώρες πριν τώρα. Άμα τη ξαναχάσουμε, γαμίστε δηλαδή. δεν θα. Εχθές, τελικά που είπες στο βίντεο ότι άμα βλέπουν αυτό το βίντεο σημαίνει ότι φτάσαμε. Βασικά δεν φτάσαμε, αλλά μπορεί να φτάσουμε σήμερα. Ακόμα δεν ξέρουμε άμα αυτό το βλέπουν, δεν ξέρεις. Ναι. Δεν το δένουμε κόμπο, τώρα προσέχουμε. Χθες όπως τρέχαμε για να Όλα πήγαν σύμφωνα με το προλάβουμε την πτήση. Τρέχω πάνω στις σκάλες και τι βλέπω μπροστά μου. Στις κυλιόμενες σκάλες. Για πες τι είδα.
Ένα ζευγάρι fucking Εβραίων. Μαλάκα, πες λίγο πως μυρίζει εδώ μέσα. Ρωμάει σκατήλα μαλάκα, λες και έχει χέσει κάποιος στον αέρα. Που σε USB για φόρτιση δεν έχει τίποτα. Σοβαρά. Μαλάκα, δεν έχω μπαταρία στο κινητό. Θα την κλείσει το μαλάκα. Όχι μαλάκα, είδα αυτό και χάρηκα. Στο Πακιστάν μαλάκα. Στο Πακιστάν είναι δεξιά. Που μιλάει και πονάει το κεφάλι. Κάνε έτσι. Βγάλε το λίγο βίντεο, βγάλε το λίγο βίντεο. Κάτσε εγώ λίγο έτσι. Αντώνη. Αντώνη. Τι λέει. Κάτσε λίγο να κάνω σωστό focus. Ωραία, το έγινε σωστό focus. Φαίνεται. Ναι. Θέλω να κεφάλι. Πού πάμε ρε. Μα θέλω πολύ να το δω αυτό. Θέλω πολύ να Τώρα... το δω. Το έκανε. Πού πάμε ρε. Το πες. Έχουμε ειδό πιλότο bro. 9 level part 2. Αυτό ήταν παιδιά. Τι γαμίσα. Αυτό ήταν. Αν βλέπεις αυτό το vlog. Μαλάκα μην το λες. Μην το λες γιατί εχθές είπες άμα βλέπεις αυτό το vlog σημαίνει το φτάσαμε. Όχι μαλάκα μην λες τίποτα, άστο γάμισε το. Άστο. Άστο μαλάκα. Δες πως παιδιά η ζώνη είναι πάρα πολύ ασφαλής. Μιλάμε σε περίπτωση κινδύνου. Η ζώνη είναι πάρα πολύ ασφαλής. Η ζώνη είναι τέλεια. Δεν το πρόλαβα. شاكرين اختياركم العربية للطيران ونتمنى لكم طيب الإقامة وإلى اللقاء. Πού ήρθαμε να μαλάκα, πουλάς το μπάτι στο βιά μου. Είμαστε εδώ, Βανιά. Πες τι έγινε λίγο, πες στο τέτοιο αεροπλάνο. Μεγάλη ιστορία, την εξηγήσουμε όταν φτάσουμε σε ξενοδοχείο. Δεν κράτω τον για τα πούμε του πάει κάποιος. Αντίκειται λίγο μπαταρία. Λένε μέσα δύο μαύροι, ξέρω. Πάρα φίλε. Αλλά και τρίλητη στα χαρμούρα. Πού είμαι. Είμαστε εδώ Καλυθέα. Προβάλτα είμαστε. Είμαστε στα Ευρωβουλευτής. Πώς ανοίγει αυτό το αερομονάκι. Ουι. Θα κρυμμέσουμε όλα. Όχο! Μάνεγκα. Μάνεγκα. Γάμο την πουτάνα μου. Πάμε το πόδι. Μαλάκα. Μπρο, γιατί ήρθαμε πάλι στο πάλο, δεν βαρέθηκες. Άντε πάλι στο πάνω. Ω μαλάκα. Για πες μου, ναι. Ξέρω. Ούτε τη τσάντα δεν έβγαλα μαλάκα. Τι είναι αυτή η μαλακιά με έχει έρθει λίγο πάλι. Τι γάμισο, εδώ τι έχει. Εδώ είναι κλειδωμένο. Λέγε ρε. Μαλάκα έχει 200 βαθμούς όμως. 200. Πώς ήρθαμε εδώ, μαλάκα η πισίνα εδώ, δεν είναι φυσικά, κάτω είναι φυσικά. Πάμε να βγάλουμε ξανά έρθουμε εδώ τη χειμώνα. Χειμώνα εδώ πέρα. Θαμώνεις. Inspired. I feel fucking inspired.
σου τους χρωστάει 20 ευρώ, ξέρω εγώ. Μια random τρίτη. Σήμερα ο Πούστης. How was your evening? Good timing. Yeah. How was your evening? Εδώ ο Μάνος προσπαθεί να μας κάνει σχέσεις, να μας πάρει τα λεφτά. In the morning, so we slept. Την προηγούμενη φορά που είχαμε κάνει φίλο, ο οδηγό μας πήρε 150 ευρώ. Τώρα έχουμε πληρώσει ήδη, bro. Ναι, θέλω να σου πω, θα μας πει μετά. Staying τέτοιο, θα μείνετε πολύ, 2-3 Θα μέρες. πούμε ναι και απλά θα ξαναπαραγγείλω. Now you're on holiday. Excuse me? You're on holiday in Dubai? Work, my friends. Oh, work. Nice. Να του ξεκινάει. Πόσες μέρες θα κάνετε? Εντάξει, ο άλλος που μας... Βλέπεις ξέρει και αυτό στα ελληνικά. Φαντάζεσαι. Ο άλλος που μας έκλειψε, δεν τον πήραμε από εφαρμογή, ήταν έξω από το mall. Ναι. Να το είμαστε safe, εντάξει. Safety measures, bro. Μπορεί απλά να είναι καλός. Εδώ πολύ μόνο μόνο δεν το πέφτει, λες να κάνει μια τρελίτσα το βράδυ αυτός εδώ πέρα. Να μείνουμε έγκυος που καθόμαστε. Για να μην το πω στα αγγλικά, λάδι μωρού. Didi. Και μπροστά εκεί έχει. Πού πάμε? Μην πεις για ποιον πάμε, αλλά πες πού πάμε. Πάμε να γυρίσουμε ένα απαλό podcast. Είναι καλός, φαίνεται να μας αφήσει. My friend, can we smoke? Aikos? Yeah, no problem for you. Yeah. For me? Okay, perfect, thank you. Άμα θες δουλειά, άμα δεν χρειάζεται να έχεις experience, να έχεις εμπειρία. Άμα είσαι συγκαυλωμένος έτσι και τέτοια και έχεις όρεξη για δουλειά, στείλε ένα μήνυμα. Εσείς 5 που θα το δείτε, ένα από εσάς τους 5 σίγουρα θα θέλει. Είδα ένα βίντεο του Tate προχθές και έλεγε οι περισσότεροι σκέφτονται και μετά δράτουν. Εσύ πρέπει να δράσεις και μετά να σκεφτείς αυτό που έκανες. Και είναι αυτό, πιστεύω, που ξεχωρίζει περισσότερο το ποιος θα πετύχει. Αλλά και υγρασία, ρε φίλε. Ανοίξαμε για 4 λεπτά εδώ την μπαλκονόπορτα. Δες. Ούτε φαίνεται λίγο αυτό. Τι είναι αυτό, ρε? Μπρο, μακριά. Μαλάκα, το βλέπει από εδώ πέρα και λέει «Ω, έχει και φούρνο». Μαλάκα, τι φούρνο. Από μακριά μου το δεις, αυτό Έχεις το θυμάτων είναι, μπρο. Μαλάκα, έχεις Βάζεις κατά εδώ στα την μάτια, ώρα. μαλάκα. Βάζεις μέσα. Μαλάκα, έχεις κατά στα μάτια. Τι κάνουμε deals. Business, bro. Business shit and... Fucking business. Πού είμαστε ρε πιτσιρικά, τώρα θα θολώσει Άγιο κάμερα. Όρος, είμαστε στο Άγιο Όρος. Εδώ είναι η μονή Φινολά. Ναι, δεν έχει κόλλο. Máme το ζητώνια μπροστά. Λάκας έκανα, είμαστε στο Φίνικα ή αλλιώς Palm. 2 ζητώνια μπροστά. Κάμε εδώ. Business. Τι πολλές visitors έχει. Νομίζω αυτό- Όντως τη σχέζω. Όχι. Είμαστε στο Surf Club. Στο fucking Palm Jumeirah. Όλα άδεια. Όλα είναι άδεια, δεν έχει τίποτα. Είναι Τετάρτη καλοκαίρι. Πώς είναι η Ελλάδα στα νησιά το χειμώνα και δεν έχει τίποτα, έτσι είναι το καλοκαίρι το Ντουμπάι. Κάνουμε το Σεπτέμβρη 5.000 το μήνα ο καθένας. 10 σύνολο. Έχουμε και ένα πελάτη όπου γι' αυτό να ήρθαμε εδώ πέρα. Είχαμε κάποιες δουλειές. Να γυρίσουμε ένα podcast. Δουλεύουν service, ας πούμε, και τα λοιπά και βγάζουν 800 ευρώ το μήνα και φερώνουν, αν πούμε, ξέρω, 40 ώρες 200, όχι τι λέω, 160 ώρες κάθε μήνα και βγάζουν 800 ευρώ. 160 ώρες δεν χρειάζεται, δηλαδή μπορείς, πλέον υπάρχουν τα πάντα μπορείς να κάνεις online. Δηλαδή πιο πολύ απλά ψάχνουν να βρουν κάτι χειρονακτική δουλειά που δεν χρειάζεται πλέον. Δηλαδή κανείς δεν εξερευνεί το online space που δεν είναι απαραίτητα μόνο σε coaching. Τι έχεις να πεις? Ξέρουν βασικά ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα
Απλά ξέρεις, δοκιμάζουν κάτι για ένα μήνα, δεν το κάνουν καν με προσπάθεια, δεν βάζουν προσπάθεια, μετά δοκιμάζουν κάτι άλλο. You have to stay there. Μα δηλαδή το online ούτε να... Δεν είναι ότι ανοίγεις φυσική επιχείρηση όπως είναι αυτό εδώ το μπαρ, ας πούμε, ότι ρίξε 1 εκατομμύριο και βγάλε μετά. Μπορείς με τα skills σου, ειδικά στο κομμάτι του marketing, πιστεύω είναι το καλύτερο skill για να ξεκινήσει κάποιος. Γιατί είναι πάνω στα skills σου. Βέβαια πρέπει να ξέρεις τι κάνεις, δεν είναι ότι ό,τι να είναι γιουριά. Αλλά δεν χρειάζεται startup capital. Οπότε what the fuck are you doing? Για να βγάλεις λεφτά είτε χρειάζεσαι capital, είτε ο άλλος πόρος είναι ο χρόνος σου. Και για να μάθεις ένα high income skill, ok, μπορείς να αφιερώσεις χρόνο, αλλά και πάλι σε 1-2 μήνες μπορείς να βγάλεις λεφτά αφιερώνοντας τον χρόνο σου. Και λεφτά τα οποία δεν είναι συνδεμένα με τον χρόνο σου, έτσι. Και χρόνο αφιερώνεις για να μάθεις το skill. Πέρσι τι έκανες τέτοιο καιρό? Fucking delivery. Μες στη ζέστη delivery. Εγώ πέρσι ήμουνα στα χωράφια και τα Σαββατοκύριακα ήμουνα σε ένα κλαμπ που έκανα TikTok βιντεάκι, έτσι, ό,τι να είναι. Να ξέρεις από marketing και τα λοιπά, να θες να ασχοληθείς με marketing, και έκανα cold calling σε επιχειρήσεις, να κάνω Facebook ads και τα λοιπά. Τίποτα, δεν έκλεισα ούτε μισό πελάτη. Τέτοιο καιρό πέρσι ήμουν απλά στο σπίτι, δηλαδή, και το χειρότερο είναι ότι έχεις ενοχή, ότι ξέρεις ότι μπορείς να το κάνεις, βλέπεις άλλους να το κάνουν και δεν έχεις κάτι, δεν έχεις proof ότι όντως μπορείς να το κάνεις. Αλλά πρέπει να πιστέψεις και να δείξεις πείσμα για να το κάνεις. Πρέπει να το πιστέψεις πριν γίνει. Ναι. Όλοι αυτό λένε. Λοιπόν, αυτό που σκέφτομαι και θέλω να κάνω είναι να σκελάρω έτσι για αρχή για coaches, γιατί τώρα είμαστε και σε ένα offer όπου δεν είναι για coaching και είναι για, μιλάμε για πολύ πολύ high ticket, είναι επένδυση, δηλαδή δεν είναι coaching. Αλλά στη τελική πάνω κάτω όλα είναι τα ίδια σαν το coaching. Άμα είναι book a call, high ticket κτλ, είναι κυριολεκτικά ακριβώς το ίδιο. Άλλοι πουλάνε π.χ. προγράμματα. Το είμαστε Ελλάδα δεν δουλεύει, δεν ισχύει. Πάμε το επόμενο βήμα, σκελάρουμε agency, να γίνει και σε άλλα business, σε άλλους κλάδους πέρα από το coaching. Αν και το coaching είναι το καλύτερο για να ξεκινήσεις, μπορεί να είναι αρκετά high ticket, συνεργάζεσαι και με ενδιαφέρον άτομα, όλα πάρα πολύ ωραία. Και επίσης το Dubai έχει πολλές βίζιτες, όντως ισχύουν τα... Καλό μωρό κάμα το όμως, άμα είσαι βίζιτα. Ναι, τουλάχιστον γίνει βίζιτα, άμα είσαι κοπέλα και το λες. Μπρο, βλέπω αστεράκια. Είναι δύο μας. Και μέσα είναι μοβ και προς τα έξω είναι πράσινο. Τι γίνεται, μάλλον. Να ξέρεις, απλά πέθανες. Μαλάκα, παίζει να τυφλώθηκα άσχημα. Πέθανες. Δηλαδή, βλέπω κάτι τέτοιο και μέσα εδώ πέρα είναι μοβ και εδώ... Κάνω. Λάβω κίτρινο εδώ. Έχει ένα... Τι είναι ρε Vuelto? Αυξήσει κατά 5 με 8% και... Είναι γεμάτο επιλογές. Μπορείτε να πάτε σε κάποιο rooftop bar με ωραία... Περίμενε, μαλάκα. Πρέπει να κάτσουμε σπίτι να μ' αρέσουν, μαλάκα. Εντάξει, το έπιασα. Λοιπόν, αν η διάθεση είναι πιο, ας το πούμε, χαλαρή και θέλετε απλώς να κάτσετε σπίτι και να περάσετε καλά με ό,τι κρέλες έχετε στο μυαλό... Μπορώ να το πω. Τι είπαμε στο vlog αυτό? Τι έγινε με το αεροπλάνο? Με τον άμμο που ήρθαμε. वेट करो भाई वेट करो Ποια θα ήταν η επόμενη χώρα που θα ήθελες να πας Game Boy? Ω, βρεμάει, άσχημα. so after you will come back you'll call me I will come Εντάξει, ζεις στην Αθήνα έχει λίγο χαρακτήρα. Δηλαδή θα ανάψεις τσιγαράκι και Ναι, Ναι. Εδώ αυτή είναι απλά NPCs.
Well. Βασικά δεν είναι μάλλον. 4 τέτοια. 4. Τι είναι αυτό, μάνα, για το σκυλί μου το βάλανε. Τι το βάλανε. Κοίταξε σε αυτά τα τραγούδια, μάνα. Ένα... 7,5. Ναι, μόνο. 8,5. Όχι, που το θα είχαμε. Μαλάκα, να ξέρεις, σε κάθε vlog πρέπει να έχει τέτοιο. Αυτό δεν είναι για το νίγκα. Αυτό είναι το Jew Cup. Θες να το παίξουμε πολιτές ότι τέτοιο. Πουλάμε πάφαλα. Wanna come, sir? Sir, wanna come, sir? Είσαι σαν... Πώς λεγόταν έρωμα, Αστερίξ και Βελίξ. Ο μικρός. Ο Ιντεφίκ, όχι. Κίντε, το γάμισε και ψόφισε. Αδερφέ, το γάμισε και ψόφισε. Δεν ήθελα να σου Ο μιλήσω. Ιντεφίκ είναι ο σκύλος του. Για κάποιο λόγο δεν έχω σκάσει από τη ζέστη. Όλα κλείσανε. Μια μισή ώρα όλα close. Τι? Φετάκα. Θα μείνω μακριά του γιατί εδώ Παραγωνεύω. σαν λυσασμένο σκυλί. Αυτός τι κάνει εδώ? Οπ. Μαλάκα, αυτό έπρεπε να κάνουμε, ρε μπρο. Γιατί μπαίνουν όλοι τόσο στα μπεκάκια, ρε μαλάκα. Τα μπεκάκια είναι από τη στήρια. Πολύ στήρια το βάζει. Μαλάκα, ρε μαλάκα, δεν έχεις να μην ξέρεις τι είναι το μπεκάκι. Ποιος το λέει μπεκάκια? Τα μπέκ είναι μαλάκα το μαξιού. Ρε μαλάκα, για μένα κολλάω Αθηναίος, μαλάκα μου, Θεσσαλονίκη. Μπεκάκια, ρε μαλάκα, τι... Ρε μαλάκα, τι είπα μπεκάκια και δεν κατάλαβε, ρε. Πάρε τα αρχίδια μου, μαλάκα. Πώς? Ναι, πριν το σκεφτείς αυτό, το έχεις ξανακούσει να λένε το ποτιστήρι έτσι? Μπεκάκι, οκ. Ναι, θέλω να πω, είχες ακούσει ποτέ κανέναν να λέει το ποτιστήρι έτσι? Μπεκ, ναι. Μπεκ είναι γνωστό. Ναι, ρε μαλάκα. Ναι, μπεκ είναι στα μάξια, ρε. Μαλάκα πάλι έχασες. Μαλάκα δεν έφερες στερέα, δεν έφερες άικος. Τι άλλο? Thank you for the million subs. We will do a live event soon, so we can celebrate it, you know. Μας αρέσει τα αρχίδια του τάξη και... Είναι πάντως... Έχουν επίσημα ακουστές. Ρε μαλάκα, ο άλλος... Μου λέει, πού θα πάτε? Λέω, what does it matter, πού θα πάμε? Μπορεί δεν είναι πολύ. Του λέω, έχουμε μπούκτερ. Σταματήστε ρε μονόπαλα. Πες. Βγε, βρίστους. Ποιος έχει φέρει τώρα, οι γρήγορα χώνονται. Για πες. Από εδώ και πέρα story, μόνο τώρα είμαστε στην Ντουμπάι. Ξέρεις επειδή έκανα φυσιτό με παίζει έξω. Αχα, καταλαβαίνω. Λοιπόν, η ώρα είναι 10:30, 10 και κάτι. Κάνουμε check out σε λίγο. Ετοιμαζόμαστε για αποχώρηση. Πες κάποια σοφαλόγια, μην κάνεις μόνο και το βλέπω το χέρι σου. Σοφαλόγια, Τώρα στη σειρά σου να πεις σοφαλόγια, μόνο βόλιο σοφαλόγια. Άμα είσαι 18 χρονών και δεν έχεις μισό εκατομμύριο στη τράπεζα, είσαι αποτυχημένος. Αν δεν είσαι 14 χρονών και δεν έχεις μισό εκατομμύριο στη τράπεζα, τι κάνεις? Απλά παράδοτο φίλε. Ναι, αυτοκτόνο. Κάτι έχεις κάνει μια μαλακία χθες και εσύ είπα αυτοκτόνο. Θυμάσαι ώρα που ήμασταν? Νομίζω στο εκείνο τον μπάφο η μαλακία. Μπάφο. Κάτι τα μπεκάκια λέγω, το μπεκάκια ρε μαλάκα μονόσχυλο. Παλιοευρωπαίοι Αθήγανοι. Μπεκάκια. Το διάτριτες.
τετραπληγικό γατράκι. Σκυλί της λάσπης, μάλλον. Μαλάκης, δεν είναι χαμερό σκυλί της λάσπης. Αγάμει το σκυλί της λάσπης. Παραδείγμα. Θα έλεγα κάτι, αλλά ας το καλύτερα. Είναι λίγο στο φούρνο, αρχίζει να μας πιάνει η θερμοκρασία εδώ. First Motors. Χιλιόμετρα αεροδρόμιο. Ρο, πώς ήταν που ήρθες 2 φορές στο Ντουμπάι σε λιγότερο από 1 μήνα? Έτσι. Τι, μια ρουτίνα είναι. Άμα έλεγες... 2 φορές το μήνα Ντουμπάι είναι ρουτίνα. Άμα έλεγες στον αυτός πέρσι θα πήγες στο Ντουμπάι τις 2 φορές. Θα έλεγα πότε σε 15 χρόνια, ξέρω. Καλά, εντάξει, δεν είναι τόσο τρομερό. Ναι, δηλαδή, εντάξει. Ταξίδι, λέμε. Πάλι βλέπω κάτι αφράγκους που στέλνουν μήνυμα στα παιδιά. Λέει, αδερφέ, δεν μπορώ να μπω στο τέτοιο, δεν έχω 50 ευρώ. Και βλέπω πατάω στο προφίλ τους highlights. Έστρια, Ρώμη, Παρίσι και τέτοιο. Τι μωρή μου σκύλο ρε μαλάκα. Δηλαδή, εκεί πώς μπορείτε να πάτε? Εκεί μια χαρά πάτε, αριόγια. Πάμε στο τρενάκι. Hello boss. Άμα του πεις boss, μετά σχαϊδεύουμε και εξυπηρετούν. Boss, λέει, ελάθηκε, εδώ είμαστε. Κάμερες μαλάκα, όλο το Ντουμπάι έτσι. Μπρο, τι λέει, έκανες προπιτζούρα, ωραία έτοιμος ακόμα. Μπρο, μαλάκα. Μαλάκα, δεν είναι τέλειο. Μαλάκα, κάτι στην Ελλάδα αυτή τη μαλακία. Εσύ εδώ ρε, μπρο, μαλάκα, Δεν είναι τέλειο, μαλάκα. 20, όχι 20, έχει μέσα 10. Τι 10. 10 κουτάκια. Ίδια τιμή έχει στην Ελλάδα. Για 5 μέρες θα είμαστε top. 4, 3. Μπρο, shout out στην... Πώς τη λέτε? Shout out τέλος πάντων στην Αλβανίδα που μου έδωσε να δοκιμάσω ένα τέτοιο από την Αλβανία και ερωτεύτηκα έκτοτε. Shout out. Αν με βλέπεις, αν βλέπεις αυτό το βίντεο, σ' αγαπάω. Να πούμε κιόλας ότι Είμαστε πλήρως... μπρο, στάκαρε. Στάκαρε ο μπρο. Θα μπετώσουμε. Στο αεροπλάνο θα είμαστε... Έτσι θα είμαστε στο αεροπλάνο. Μαλάκα γαμάει. Μπρο, το καλύτερο μαλάκα. Τι έγινε ρε? Λοιπόν, από χθες που ήμουν στο ξενοδοχείο είχαμε όλη μέρα κάναμε κλήσεις. Και σήμερα είχα ένα πελάτη που μιλούσε μια εβδομάδα. Έκανε μια κλήση με το offer owner. Κομπλέ. Περιμένω να κάνει 79.000 δολάρια επένδυση. Πόσα? 79.000. Και εντάξει, δεν έχει προχωρήσει ακόμα. Μένουν κάποια πράγματα, τιμολόγια κτλ. Αυτό είναι για το ένα το offers. Για το άλλο offers χθες έκλεισα έναν με 3.000 ευρώ το πακέτο. Και περιμένω τώρα για έναν ακόμη και από το άλλο offer να βάλει άλλα 600 για να συμπληρώσει και αυτό το πακέτο. Safe. Nice. Και όσο είμαι στο Ντουμπάι όλα αυτά. Αλλά πρέπει up this number γιατί... We got up those numbers. Rookie numbers. Rookie numbers. That's it. Boom, boom, boom. Live in Dubai, bro. No. No. Going to Athens. 88. Mountain Range.
Gate open. Sky Express. Για τις 8.30. Sky Express. Πού είναι το δικό μας? Ούτε φαίνεται. Πού το ξέρεις δεν είναι για τις 8? Όντως το ξέρεις δεν είναι για τις 8? Τι? Ξέρουμε αν όντως δεν είναι για τις 8. 7.30. Λέγε ρε μαλάκα. 7.30. Είναι σίγουρα 11.30. Υπάρχει, τρέχουμε πάλι, έχω κακές συμπερίες με αυτή τη μαλακιά. Μαλακιά. Κοίτα, αφού είμαστε Αθήνα τουλάχιστον. Άμα είμαστε Ντουμπάι γιατί χάναμε, οκ. Τουλάχιστον είμαστε Αθήνα. Ναι, εκεί που θα πάμε πάλι. Λίγες ημέρες είμαστε εδώ πέρα γιατί τρέχαμε. Αλλά τώρα δεν τρέχουμε. Τι πήρες εκεί? Α, σαν πιο ωραίο φαίνεται. Μαλακιά. Με έβαλε και εμένα τέτοια πρασινίλα, ανάμεσα. Μάγκες, μόλις έκαναμε πόσο κόμμα έχουμε βγάλει ένα κρέο. Μία ώρα υλικό. Συνειδητοποιούμε πόσο μεγάλο θα βγει το βίντεο που βλέπεις αυτή τη στιγμή. Και θέλω να πω ένα μεγάλο μπράβο, ναι το λέω, μπράβο στον Αντώνη για την ικανότητα απαθανάτησης κάθε στιγμιότυπου άξιου. Πού είμαστε? Back to base, bro. Back to base. Από Ντουμπάι πάλι στη Θεσσαλονίκη. Το έδισα ήδη μια φορά. Γιατί τι μείναμε εκεί? Θα μπορούσα. Να πώς το σκεφτήκαμε? Τσιμπλάκης, τι γύρισε? Καλά, 2 φορές το μήνα στο Palm είναι στάνταρ από εδώ και πέρα. Είναι στανταράκι. Λεφτά δεν θα μένουν. Οπότε γυρίσαμε στη Θεσσαλονίκη. I can only wear them bitches once, like not 1 million in a month. I'm so serious, I be blowing like it's still crust. Diamonds on me.